Καλημέρα, ακροατές του Acme Radio. Ακούτε την εκπομπή του Φτιάρη. Στα μικρόφωνα Τσέτσος Ιάσονας, Παπαδαμανολάκης Παναγιώτης. Μπήκαμε με τον εθνικό ύμνο της Ιταλίας μετά τις ιταλικές εκλογές. εν τω μεταξύ επιστρέφουμε ύστερα από 2 εβδομάδες απουσίας. Και επιστρέφουμε δυνατά και ιταλικά. Δυναμικά, ναι. Δυναμικά και ιταλικά. Όλη η Ευρώπη, τουλάχιστον ο Ευρωπαϊκός Νότος, φωνάζει Viva Italia μετά τις εκλογές της Ιταλίας. Ο Πέπε Γκρίλο, κωμικός της Ιταλίας, μάλλον προκάλεσε ανησυχία στο Βερολίνο. Και τριγμούς στην πολιτική ζωή της Ιταλίας. Εν τω μεταξύ συνεχίζεται το πολιτικό αδιέξοδο. Χθες ο Μπερσάνι, ηγέτης του κεντροαριστερού Δημοκρατικού Κόμματος, ζήτησε την εμπιστοσύνη Βουλής και Γερουσίας. Ναι, υπήρχε μια προσπάθεια να προσεγγίσουν τον Πέπε Γκρίλο, ειδικά από τον Μπερσάνι, επειδή είναι κεντροαριστερός, θεώρησε ότι ο Πέπε Γκρίλο
ότι έχει πιο αριστερές ιδέες, προσπάθησαν να τον προσεγγίσουν. Δεν έχει αριστερούς Πέπε Γκρίλο. Ακριβώς, έτσι θεώρησε ο Μπερσάνι. Και πολλοί του Πέπε Γκρίλο του στείλαν και επιστολές να του πούνε να συνεργαστεί με τον Μπερσάνι, αλλά ο Πέπε Γκρίλο είπε ότι ούτε αριστερά ούτε δεξιά. Συμφωνήστε σε αυτά που λέμε. Τους είπε πολιτικά πτώματα ουσιαστικά. Τους είπε, πώς ακριβώς είπε. Έτσι ακριβώς, πολιτικά πτώματα. Και τον Μπερλουσκόνη και τον Μπερσάνι. Δεν υπάρχει. Αναμένουμε εξελίξεις. Η Ιταλία ήταν τυχερή, δεν είχε την ατυχία που είχε η Κύπρος, η αλήθεια είναι. Εντάξει, και ο Αναστασιάδης πιστεύω θα κάνει κάτι παραπάνω από ό,τι έκανε ο προκάτοχος του. Εντάξει. Να σου πω βρήκα ένα αρχείο των Wikileaks, το οποίο λέει ότι ο Αναστασιάδης έχει έρθει σε μυστική συμφωνία με τους Αμερικανούς για ένα νέο σχέδιο Ανάν. Ναι, ισχύει. Και είναι ο πιο νεοφιλελεύθερος. Και αυτό βγήκε τώρα, βγήκε και χθες τώρα σε κυπριακό site. Αν και αλήθεια είναι πως ακούγοντες και τους δύο. Πάμε στην επόμενη, έτσι. Πάμε στην επόμενη είδηση, ναι. Πάμε στην Τρόικα. Πάμε Τρόικα, ναι. Λοιπόν, ξανά έρθει η Τρόικα. Με νέες απαιτήσεις και γεμάτη ωρέξεις. Διέψευσε την πολιτική σκηνή της Ελλάδος. Γιατί μίλαγε για ιδιωτικοποίησεις. Καλά, αυτά οι ιδιωτικοποίησεις είναι και η ιδεολογία της κυβέρνησης, το λέει, ναι. Αλλά μίλησε και για πωλήσεις. Άρα αυτό σημαίνει ότι διέψευσε ό,τι λεγόταν μέχρι τώρα. Και μίλησε για πωλήσεις παραπάνω των αυτών που θεωρούνταν και καλά οι κοπανάτζιδες. Και μάλιστα δεν κάνει πίσω στις απολύσεις. Ναι. Και έχουμε και εξελίξει σε σχέση με τις πολυεθνικές, τις μεγάλες εταιρείες, που θέλουν να πάνε τον κατώτατο μισθό στα 300 ευρώ. 300 ευρώ, ναι. Και μάλιστα είπαν ότι για να μπορεί η Ελλάδα να είναι ανταγωνιστική με τις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης. Ναι, ναι. Όπως είναι η Βουλγαρία, όπως είναι η Ουκρανία, όπως λέει και το μνημόνιο έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, αυτό είναι ακριβώς που λένε ότι δεν υπάρχει ευρωπαϊκό κεκτημένο, δεν υπάρχει Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει μια Ευρώπη των δύο ταχυτήτων. Η Ευρώπη των πλουσίων κρατών και η Ευρώπη και των φτωχών κρατών, των φτωχών συγγενών ή των απικιών, όπως είμαστε κάποιες χώρες. Ωραία, πάμε για τον Εμμύρη. Ναι, ήρθε και αγόρασε 6 ιδιωτικά νησιά, πέριξ της Ιθάκης. Συνολικά 8 εκατομμύρια. Δεν τα δίνουμε λίγο φθηνά, λέω πάνω. Φθηνά δεν είναι. Όταν ξεπουλάει μια χώρα, όταν είναι σε κατάσταση sale, πωλείται, έτσι αυτά συμβαίνουν. Αυτό το λένε από ό,τι ξέρω Εμμύρης με τις παντούφλες. Ναι, έτσι λέει. Υποδέχεται τον κόσμο με τις παντούφλες και μάλιστα έχει πόσα παιδιά αυτός. 28 νομίζω. Και θέλει για κάθε παιδί ένα νησί. Από ένα νησί, ναι. Πόσα βόλεψε εδώ στην Ελλάδα? 6 παιδιά του. Λοιπόν, αυτά τα 6 νησιά βρίσκονται στο Ιόνιο Πέλαγος. Το αγόρασε ο Εμμύρης του Κατάρ. Πρόκειται για την Οξιά που αποκτήθηκε έναντι 4,9 εκατομμυρίων ευρώ και 5 νησάκια. Τα άλλα είναι μικρότερες αξίες. Ναι, που κόστησαν 3,5 εκατομμύρια ευρώ στον Εμμύρη. Να σου πω ότι αναρωτιέμαι. Πώς γίνεται ένα μόλις οικόπεδο μεσαίου μεγέθους σε μια περιοχή όπως η Γλυφάδα ή το Ελληνικό να κοστίζει 300.000, 400.000 και ένα ολόκληρο νησί, εντάξει μικρά είναι τα νησιά, ένα νησί να κοστίζει 1 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια. Νομίζω ότι έχω κάποια απάντηση. Ναι, θέλω να την ακούσω. Ποιος διαχειρίζεται το οικόπεδο, το διαχειρίζεται ο Στουρνάρας? Ποιο? Όχι, το οικόπεδο στην Γλυφάδα διαχειρίζεται ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει μάλλον οικονομικά. Ο Στουρνάρας ή έχει ξεχάσει τα οικονομικά που διδάχθηκε από το πρώτο έτος ή κάτι άλλο συμβαίνει. Δεν εξηγείται αλλιώς. Το νησί είναι έκταση 4.200 στρεμμάτων. Ναι. Και μάλιστα το κακό είναι. Μιλάμε για το μεγάλο, το πώς πες? Λέγεται Φίκη, όχι. Η Οξιά. Ναι. Φίκη, πώς σου ήρθε. Ο δήμαρχος της Ιθάκης, ο Γιάννης Κασιανός, εξέφρασε και ικανοποίηση που ξεπουλήθηκαν αυτές οι εκτάσεις. Και μάλιστα είπε ότι θα ανακηρύξει τον Εμμύρη του Κατάρ επίτιμο. Ναι, κάτι διάβασα. Αυτό είναι όντως αληθεύει, λες? Ναι, έτσι ακούγεται. Ωραία. Ότι του είπε, εξέφρασε την ικανοποίησή του, εντάξει. Το ότι τον ανακηρύξει επίσημο δημότη θα φανεί. Ναι. Το θέμα είναι ότι εγώ διάβαζα εδώ κάποια οικονομικά site, τα οποία όλα στοχεύανε στο ίδιο. Ποιο site διάβαζες? Εδώ διαβάζω το econews.gr, το οποίο στοχεύει σε ένα προβληματισμό στο τέλος. Δηλαδή, μήπως συμπίπτει η εξαγορά των 6 νησιών στο Ιόνιο Πέλαγος με τη διενέργεια ερευνών για ανακάλυψη κοιτασμάτων φυσικού αερίου και πετρελαίου στην περιοχή? Στο Ιόνιο, ναι. Τυχαίο δεν νομίζω. Ωραία. Και επειδή είναι λίγο πετρελαιάδες οι Άραβες, γι' αυτό τα λέμε. Λες. Ωραία, πάμε σε τραγουδάκι, έτσι. Πάμε σε ένα τραγουδάκι. Του Πέπε Γκρίλο έχεις? Έχω το τραγούδι το προκλητικό του Πέπε Γκρίλο, γιατί. Αυτό που ακούτε, τι είναι? Αυτό δεν ξέρω, κάτι στο soundtrack είναι, δεν ξέρω τι παίζει. Ωραία, πάμε Πέπε Γκρίλο. Viva Italia. Ναι.
vado di fretta, ho una possibilità che non aspetta, se la spreco chi lo sa, è un'occasione unica, non voglio perderla. Io la mia vita, quanto l'ho inseguita, non è perfetta, so che non mi aspetterà se corre per raggiungerla, so che potrei anche farcela, voglio tentare, voglio trovare un mondo libero e sognare, ed il coraggio di rischiare è quello che meglio so fare. Voglio darmi a avere in cambio un'altra carta da girare e poi puntare un'altra fish, perché ho una vita da rifare. Sulla mia strada, mentre la percorro, vedo una luce, un treno che mi illumina, so che potrei raggiungerlo. Spingo il pedale e accelero, tieniti forte, voglio trovare un mondo libero e sognare, ed il coraggio di rischiare è quello che meglio so fare. Voglio darmi a avere in cambio un'altra carta da girare e poi puntare un'altra fish, perché ho una vita da rifare. Sembra impossibile, lo so, ma se anche tu hai del fegato, dividilo con me. Con me. Πέπε Γκρίλο λοιπόν, και προχωράμε στις ειδήσεις. Αυτό που συζητάγαμε τώρα στο διάλειμμα. Καλά ρε Πάνο, τι γίνεται τώρα τελευταία με τα τηλεφωνήματα φάρσα για βόμβες? Δεν ξέρω, μάλλον κάποιοι τα θεωρούν κακό προαίρετα αστεία. Ναι, κοίτα, χθες είχαμε τηλεφωνήματα στην ελευθεροτυπία για βόμβες σε 4 διαφορετικά κτίρια. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι πρόκειται για μια κακόγουστη φάρσα, καθώς η αστυνομία βρήκε σε κάθε ένα από αυτά τα κτίρια σάκο με κρυκτικά. Όμως δεν είχαν πυροκροτήτη και όλα αυτά. Κοίταξε να δεις, φάρσα σίγουρα δεν είναι. Ναι. Τώρα κάποιοι θέλουν να τρομάξουν τον κόσμο. Δεν στόχευαν βέβαια και σε έκρηξη. Ναι, όντως. Κάποιοι, εγώ την αίσθηση πολύ τον τελευταίο καιρό ότι πρέπει να υπάρχει ένα κύμα φόβου στην κοινωνία. Δηλαδή, και δεν θέλω να φτάσω στο σημείο να πω για προβοκάτσιες και τέτοια. Θέλω να πω ότι σίγουρα αυτοί που τα κάνουν δεν παραπέμπει σε επανάσταση. Όλοι προσπαθούν να τρομοκρατήσουν την κοινωνία. Βλέπουμε από κυβέρνηση μέχρι ομάδες τέτοιες. Όλοι οι πάντες.
Ναι, δεν ξέρω, πρέπει να έχει μια αίσθηση να φοβάσαι να Υπάρχει ένα προσπαθήσεις. τρόμο, θεωρείται, πάνω από την Αθήνα. Και ξέρει ποιο είναι το τραγικό. Ο τρόπο με τον οποίο αξιοποιούν την τρομοκρατία. Ναι, ναι. Δηλαδή, γυρνά και λε τα ορυχεία του Μπόμπολα στη Χαλκιδική, τα σκάνδαλο, και άμα κάποιο αύριο βάλει μια βόμβα στο ορυχείο, όπω πήγε να γίνει η επίθεση, σε βρίσκεσαι υπόλογο, όπω και έγινε. Και σε συλλαμβάνουν ότι είσαι ειδικό αυτούργο. Λε το αυθαίρετο τουλάχιστον το μόλ, το οποίο είναι μια μεγάλη αλήθεια, και άμα κάποιο πάει και βάλει μια βόμβα στο μόλ, θα βρεθεί εσύ. Ναι, Υπάρχει ένα ναι. τεράστιο κύμα φόβου. Θα πάμε μετά στη Χαλκίδικη, θα πάμε στι άλλε Ωραία. ειδήσει. Τι έχουμε, να πάμε Σαμαρά και Ερντογάν συνάντηση. Ναι, είχαμε συνάντηση Σαμαρά και Ερντογάν. Κοίτα, είχαμε πέρα από τον Ερντογάν, ο Σαμαράς συναντήθηκε και με τον Γιούλ στην Κωνσταντινούπολη. Συζητήθηκαν κατά κύριο λόγο θέματα για που αφορούσαν τον τουρισμό, την αυτιλία και την ασφάλεια μεταξύ των δύο χωρών. Εν τω μεταξύ προβλέπονται συνεργασίες. Άκουσε τι τομείς. Τα μνημόνια συνεργασίας. Ναι. Σε αθλητισμό, υγεία, πολιτική προστασία, παράνομη μετανάστευση καθώς και στις θαλάσσιες μεταφορές. Να σε ρωτήσω κάτι. Θα τηρήσουν κανένα από αυτά τα μνημόνια συνεργασίας? Γιατί μέχρι τώρα ότι έχουν υπογράψει, αφού το διεθνές δίκαιο δεν το έχουν ψηφίσει καν, δεν το σέβονται καν και δεν το έχουν ψηφίσει κιόλας. Κοίτα, κάποια πράγματα θα τηρηθούν. Για παράδειγμα, στις θαλάσσιες μεταφορές συνεργασία. Αυτό γίνεται επειδή συμφέρει και τις δύο χώρες. Αλλά σε θέματα όπως η ΑΟΣ, συζητήθηκε και η ΑΟΣ χθες. Λογικό ήταν. Και η λαθρομετανάστευση. Ναι, και η λαθρομετανάστευση. Στην οποία δεν έχουν τηρήσει καμία συμφωνία. Ναι, ειδικά από πλευράς Τουρκίας. Ας πούμε, χθες βγήκε μια είδηση που συνεργαζόταν το λιμενικό της Τουρκίας με άτομα που φέρανε παράνομους μετανάστες στην Ελλάδα. Ναι, αυτό είναι γνωστό ότι μέσω Τουρκίας. Ναι, αλλά βγήκε χθες. Ναι, ήτανε... Τι συμβαίνει με την ΑΟΣ? Κοίτα, έχουμε εξελίξεις. Λέει ο Ερντογάν ότι η Κυπριακή ΑΟΣ πρέπει να διχοτομηθεί και να ανήκει ισότιμα στον Κυπριακό λαό. Δηλαδή, άλλο σημείο να έχουν Ελληνοκύπροι και άλλο Τουρκοκύπροι, αλλά ίσα μεταξύ τους. Είναι απίστευτο πάντως πως ο Τσαμπουκάς, αυτό που λένε οι Τούρκοι, δηλαδή πώς το εφαρμόζουν στην πολιτική τους. Δηλαδή πας, κατέχεις ένα νησί, δεν σε αναγνωρίζει κανένας διεθνής οργανισμός, όλοι το θεωρούν κατοχή αυτό, δηλαδή ψευδοκράτος. Και ζητάς και ΑΟΣ, ναι. Και ζητάς και μέρος στην ΑΟΣ με αυτό το νησί. Εκμεταλλεύεσαι τους Τουρκοκυπρίους και μάλιστα διάβασα μια είδηση για διαμαρτυρίες του Τουρκοκυπρίου εναντίον της Τουρκίας. Αφήστε μας ήσυχους. Ναι, υπάρχει τέτοια είδηση. Ναι, ότι ουσιαστικά και Τουρκοκύπροι και οργανώσεις τουρκοκυπριακές λένε ότι η παρέμβαση της Τουρκίας, που είναι πολύ εθνικιστική, πολύ επεκτατική, Ναι. ότι κάνει κακό και στους ίδιους ουσιαστικά. Δεν υποθάλπτει την ειρήνη. Ναι. Μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Ναι. Αυτό συμβαίνει. Δηλαδή, πώς οι μουσουλμάνοι της Κύπρου τουρκοποιήθηκαν, είναι βρώμικο, είναι πολύ περίεργο το παιχνίδι της Τουρκίας. Τέλος πάντων, η ΑΟΣ γενικά είναι ένα μεγάλο θέμα. Διάβασα και ένα άρθρο στο Real.gr του Νίκου Χατζηνικολάου για την ΑΟΣ. Τώρα πρόσφατο. Ναι, τώρα αυτή τη βδομάδα. Και μάλιστα έστειλε μια ωραία επιστολή στο Real.gr ο Μίκος Θοδωράκης. Και τι έλεγε? Ανέλυε την ΑΟΣ. Ο Μίκος Θοδωράκης έχει κάνει με τη Σπίθα. Πάει σε πολλές περιοχές. Ναι, έχει κάνει πολλές κινήσεις στο θέμα. Έχει μαζέψει όλους τους καθηγητές. Έχει μαζέψει Φόσκολο, έχει μαζέψει Λιγερό. Τα λέει και τεκμηριωμένα. Έχει καλή ανάλυση. Και ένας άνθρωπος είναι απίστευτο, πλάκα. Πώς είναι ένας 85-90 πόσο. 90 τόσο. 90 τόσο. Σόπα. Κινείται για την ΑΟΣ, έχει μαζέψει καθηγητές, κάνει παντού και τον κόβουνε και από την κρατική τηλεόραση. Ναι, να τα λέμε αυτά. Να τα αναφέρουμε ότι η καταγγελία της Σπίθας ότι κόψανε το Μίκη Θοδωράκη στις δηλώσεις του Πέπε Γκρίλο. Ότι όπου ο Πέπε Γκρίλο μίλαγε για Θοδωράκη, κοβότανε αυτή η δήλωση. Και αυτό ποιος το έκανε? Και ο Κούλογλου δεν το έκανε αυτό? Εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε ονόματα, αλλά. Ναι, αλλά καλό είναι να λέμε δηλαδή πώς γίνεται ένας δημοσιογράφος. Όπως έχει λογοκριθεί. Ναι, που έχει λογοκριθεί και αυτός να λογοκρίνει έναν, ας πούμε, συσσαγωγικά συναγωνιστή του. Ναι, γιατί είναι και αυτή αντιμνημονιακή. Και εδώ που τα λέμε τώρα, ποιο πας να λογοκρίνεις? Σέβεσαι πολιτικά, συμφωνείς, δεν συμφωνείς με τον Μίκη Θοδωράκη, είναι μια ιστορική προσωπικότητα. Ναι, από όλους τους χώρους. Τέλος πάντων, θα πάμε σε ένα τραγουδάκι. Ποιο λες να βάλουμε τώρα? Τώρα σου έχω τραγουδάκι για να προλογίσουμε το συνέδριο του Πασόκ. Αυτό είναι έκπληξη. Τι θα είναι επικό τραγούδι? Επικό. Ωραία. Κινηματικό. Είναι για κίνημα, δεν είναι για. Δεν είναι για κόμμα, ούτε όχι, δεν είναι για κόμμα, είναι για κίνημα. Για το δρόμο. Όχι, είναι για το δρόμο. Ωραία, είναι. Άκου.
ο πράσινος ο ήλιος Πανατέλη μας οδηγεί. Ομπρός στον αγώνα για μια Ελλάδα ελεύθερη, σοσιαλιστική. Ελάτε μαζί μας και όλοι αδερφωμένοι να πάμε μπροστά. Κι αν μας σταθούν εμπόδιο σ' αυτή μας την πορεία, το δίκιο μας φωτιά. Πληρωμένες δρομφές, πληρωμένα σπαθιά, ο λαός των Ελλήνων πήρα από μας ιδιά. Δεν θα αφήσει ποτέ σκλάβο να τον κρατούν. Λαϊκή κυριαρχία, εθνική ανεξαρτησία, όλοι ζητούν. Λαϊκή κυριαρχία, εθνική ανεξαρτησία, όλοι ζητούν. Μαζί οι εργάτες, μαζί οι αγρότες και οι φοιτητές. Χιλιάδες υπάλληλοι, καταπιεσμένοι και οι μαθητές. Ένας λαός, μία ψυχή, σε μια κοινωνία σοσιαλιστική. Ένας λαός, μία ψυχή, σε μια κοινωνία σοσιαλιστική. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Πανατέλη μας οδηγεί. Ομπρός στον αγώνα για μια Ελλάδα ελεύθερη, σοσιαλιστική. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Πανατέλη μας οδηγεί. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Πανατέλη μας οδηγεί. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Πανατέλη μας οδηγεί. Ο ήλιος ο πράσινος. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Πανατέλη μας οδηγεί. Για μια Ελλάδα ελεύθερη, σοσιαλιστική λέει τραγούδι. Και το Πασόκ γεννιέται ξανά από τις τάχτες του. Ναι. Αυτό το ζόμπι της ελληνικής ιστορίας, αθάνατο, προσπαθεί να αναστηλωθεί πάλι στα πόδια του. Είχαμε συνέδριο του Πασόκ. Πλάκα από το τραγούδι που άκουσες. Ναι, ναι. Κάτι έλεγε για εθνική κυριαρχία, για λαϊκή Και ανεξαρτησία, λαϊκή για μια ανεξαρτησία. Ελλάδα σοσιαλιστική. Ναι, ναι. Δηλαδή. Σαν αυτά που λέγανε στο συνέδριο. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Δηλαδή, τι από αυτά κάνανε. Δηλαδή, ο κύριος Παπανδρέου και τώρα ο κύριος Βενιζέλος, σε τι από αυτά τα οποία ακούστηκαν έχει. Μάλλον. Σε όλα, περίπου, σε όλα. Όταν γίνεσαι συνιστόσα της Νέας Δημοκρατίας, αυτά συμβαίνουν. Ναι, ναι. Για πάμε στο συνέδριο. Ωραία, λοιπόν. Είχαμε το συνέδριο του Πασόκ. Ναι. Εξελέχθηκε η νέα κεντρική επιτροπή. Πολύ εντύπωση μάλιστα έκανε το ότι πολύ μπροστά βγήκε ο γιος του Ανδρουλάκη. Ναι, δεν το παρακολουθώ πολύ. Ναι, σαν ένα αντίπαλο δέος, ένας Τσίπρας του Πασόκ. Δεν είναι νέος. Τσίπρας του Πασόκ. Ναι, ένας Τσίπρας του Πασόκ. Νέα πρόσωπα γενικά είδαμε κάμποσα. Γεμίσαμε Τσίπρας. Ναι, βάζανε παντού νέους. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ηχηρές απουσίες. Ο Σιμίτης, του οποίου ο κύριος Βενιζέλος του έστειλε πρόσκληση για να του είπε και να μιλήσει. Και δεν πήγε. Δεν πήγε. Ο Παπουτσής. Έλειπε ο Παπουτσής. Έλειπε και ο Παπουτσής είναι από τα στελέχη τα οποία συνήθως μιλάνε στα συνέδρια του Ναι. Πασόκ. Παίρνουν τον λόγο, κάνουν κινήσεις, κάνουν αντιδράσεις. Σε κάθε συνέδριο φαίνεται. Και εντάξει, εδώ που τα λέμε, εντάξει, η απουσία του Παπουτσί, του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη. Πρώην Υπουργού. Ναι, πρώην Υπουργού Προστασίας του Πολίτη που τσάκισε στο ξύλο για διαδηλωτές στο Σύνταγμα, η απουσία του ήταν πολύ. Μεγάλη απουσία. Ήταν μεγάλη απουσία για το κίνημα το οποίο γεννιέται πάλι από τις τάχτες του. Το σοσιαλιστικό και δημοκρατικό κίνημα. Εντύπωση έκανε η είσοδος Παπανδρέου. Και πώς τα μέσα. Ναι, το χειροκροτάγανε. Το δείξαν όλα τα μέσα. Τον καταχειροκροτάγανε. Και πώς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τον Εθνάρχη, το Σωτήρα. Προβάλλανε τον Παπανδρέου να βγαίνει μέσα από χειροκροτήματα. Με το γνωστό τρόπο. Τους χειροκροτητές των συνεδρίων. Κλακαδόροι. Οι κλακαδόροι, οι χειροκροτητές συνεδρίων με μια κάμερα πάντα κλασική, η οποία ζουμάρει πάνω από τους παρευρισκομένους για να τους κάνει περισσότερους.
Η αλήθεια είναι πως για το Πασόκ και αυτά που έχει κάνει για τη χώρα. Είχε και πολύ κόσμο. Και πολύ κόσμο είχε. Ναι. Αλλά έτσι όπως το δείχνανε, με μια κάμερα να ζουμάρει από πάνω. Τώρα πόσο είναι στις δημοσκοπήσεις, πόσο 5-6%? Πόσο? Καρατζαφέρης. Ναι. Καρατζαφέρης. Κάποτε. Δηλαδή ασχολούμαστε με ένα κόμμα επίπεδου Καρατζαφέρη. Και πολύ το είναι νομίζω το 6%. Ναι, αλήθεια είναι. Τέλος πάντων. Θέλω να πω ποιοι ψηφίζουν τώρα Πασόκ, ας πούμε. Ας μην το βάλουμε εκεί πέρα, γιατί η δική μου άποψη είναι πλέον Πασόκ ψηφίζουν πολύ λίγοι και είναι αυτοί οι ίδιοι που είναι στο Πασόκ. Ναι, τα μέλη λες. Τα Και μέλη. αυτοί που δεν έχουν απογοητευτεί από τα μέλη. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, Εντάξει, πάμε... με εξαιρέσεις φυσικά. Με εξαιρέσεις. Και συνήθως λίγο μεγαλύτερες ηλικίας οι εξαιρέσεις. Θέλω να σου πω κάτι για το συνέδριο του Πασόκ. Για πες. Ότι ο λόγος για τον οποίο πιστεύω είδα τον κύριο Βενιζέλο στην εκπομπή του κύριου Παρτεντέρη στην ανατροπή. Χθες το βράδυ. Και μάλιστα είδα. Είπε και κάτι σωστό νομίζω για τη Χρυσή Αυγή ο κύριος Βενιζέλος. Ναι, δεν θέλω να πάω εκεί. Θέλω να πάω στο ότι. Σωστά, εντάξει, τα λόγια εννοώ. Ναι. Θέλω να πάω στο ότι του έκανε περίεργο μπάσιμο και γενικά βλέπω ένα άσχημο μπάσιμο από τα μέσα ενημέρωση στο Βενιζέλο. Και με προβληματίζει κάποτε. Και κάποτε ήταν αγαπημένο των μέσων ενημέρωσης. εγώ το βλέπω... Και πολύ φίλος με αργολάβους και. Ναι, βλέπω να είναι το επόμενο θύμα στην αρένα της δικαιοσύνης. Εγώ αυτό που μου φαίνεται και. Ένα από τα επόμενα. Η δική μου αίσθηση και από τις αναλύσεις που έχω διαβάσει είναι ότι προσπαθεί να φτιάξει ένα χώρο ο οποίος ανταγωνιστεί το ΣΥΡΙΖΑ, Ναι. αλλά πιο ευρωπαϊκό. Κέντρο αριστερό. Αυτό δεν το θέλουν ούτε τα ντόπια συμφέροντα, δεν το θέλει ούτε η ίδια η Νέα Δημοκρατία, η οποία θέλει ένα μεγάλο ευρωπαϊκό κόμμα και ψαρεύουν ουσιαστικά κατά ένα βαθμό από την ίδια λίμνη. Κατά ένα βαθμό. Ναι, γιατί και ο Σαμαράς θα ήθελε. Και μάλιστα και σε συνεντεύξεις των στελεχών του και στελεχών της Δημάρ θα ήθελε τη Δημάρ σε αυτό το μεγάλο ευρωπαϊκό κόμμα. Βέβαια. Και θα ήθελε και ανθρώπους του Πασόκ, τους οποίους ψαρεύει ο Βενιζέλος. Αλλά για πάμε στο παλιό καλό αγαπημένο Πασόκ και ναι, στα σκάνδαλά του. Τον Στα κύριο, πώς λέγεται, ο κύριος δεν τον ακούμε τελευταίες μέρες, Κύριο Τσοχατζόπουλος. Ο Άκης, τώρα στα Άκης, κανάλια είναι ναι. Άκης. Κάποτε ήταν ο κύριος Τσοχατζόπουλος. Κύριος. Έτσι σε ανεβάζουν και σε κατεβάζουν. Πόσο έφαγε ο κύριος Τσοχατζόπουλος? 8 χρόνια κάθυρξη, 520.000 ευρώ πρόστιμο και δίμευση του ακίνητου στην αεροπαγή του. Νομίζω, κοίτα, δεν είναι και πολύ βαριά η ποινή του για όσα έχει κλέψει. Τι λες? Κοίτα να σου πω κάτι, Ριάσονα. Και τι πιστεύω εγώ τώρα και πώς το αντιμετώπισα ακούγοντάς το. Πραγματικά δεν με ενδιαφέρει. Και δεν με ενδιαφέρει, ξέρεις γιατί. Γιατί η Ελλάδα δεν είναι ανεξάρτητη, δεν είναι εθνικά κυρίαρχη. Ναι, Τι με νοιάζει εμένα που πήρε το ακίνητο του Τσοχατζόπουλου, άμα το ακίνητο του Τσοχατζόπουλου να πάει στο Ταμείο Αξιοποίησης, στο Ταμείο Ξεπουλήματος. Τι με νοιάζει εμένα άμα θα έρθει στην Ελλάδα, άμα είναι το ξεπουλήσει η Ελλάδα. Αυτό θα έχει τεράστιο νόημα να συλληφθεί ο Τσοχατζόπουλος και να του πάρουν άμα φταίει. Οπότε φαίνεται φταίει και τα στοιχεία δείχνουν αυτό και έχει κάνει τέρατα. Να του πάρουν και την περιουσία, να του πάρουν και να τον τιμωρήσουν και σκληρά. Αλλά νομίζω έχει μεγάλη σημασία το γεγονός ότι είναι δεύτερος πολιτικός που καταδικάζεται μετά τον Παπαγεωργόπουλο που φάγε η Σόβια. Θα πούμε για τον Παπαγεωργόπουλο. Ότι αρχίζει σιγά σιγά, βλέπουμε όχι πολιτική κάθαρση, αλλά κάποια ονόματα που δεν είναι στην ενεργοπολιτική σκηνή αρχίζουν και τα αποκαθιλώνουν. Ναι, αλλά πώς? Δηλαδή. Κρύβονται πολλοί τέτοιοι, πολλοί Τσοχατζόπουλοι. Αναγκαστήκανε και κάψαν τον Τσοχατζόπουλο. Αναγκαστήκανε και τον κάψαν, λες και ήταν ο μόνος που τα τρώγε. Ναι, δηλαδή ναι. στο Κισέ μόνο ο Τσοχατζόπουλος ήταν. Και αυτοί που υπογράφουν από κάτω το κάνανε επειδή τον αγαπούσαν. Δεν πήραν τίποτα. Ο ποταμιευτής. Και για τον κύριο Παπαγεωργόπουλο, να πάμε τώρα και να πούμε. Έφαγε. Πόσο έφαγε ο Παπαγεωργόπουλος? Η Σόβια. Ναι. Η αλήθεια είναι. Και εγώ δεν έχω καμία όρεξη να περασπιστώ, γιατί όντως υπάρχει ένα σκάνδαλο μεγάλο στο Δήμο. Οι Σόβια δεν έχουν φάει βαρυπινίτες. Δεν έχουν φάει δολοφόνοι. Δεν έχουν φάει. Και δεν θέλω να περασπιστώ. Η ποινή είναι πολύ. Όχι ποινή. Το αδίκημα είναι πολύ μεγαλύτερο. Εντάξει, δηλαδή έτσι υποθηκεύεις, έτσι καταστρέφεις τη ζωή πολλών ανθρώπων. Όπως έκανε ο κύριος Παπαγεωργόπουλος. Δηλαδή, άμα κλέβεις από τα δημόσια ταμεία ενός Δήμου, από νοσοκομεία, από κοινωνικές παροχές, από 1.000, είναι σαν να σκοτώνεις πολύ κόσμο. Εννοείται. Απλά θέλω να σου δώσω την αίσθηση της σημερινής Ελλάδας, της κρίσης και που της επιβάλλουν ξένες δυνάμεις την πολιτική της. Ναι. Ότι όταν ένας δολοφόνος και ένας φοροφυγάς δεν είναι μόνο ο Παπαγεωργόπουλος. Μην κορδευόμαστε. Και εδώ που τα λέμε, αυτό πέφτει και σαν λάσπη για να καλύψουν ότι από πάνω από 5.000 ευρώ χωρί θα σε αναβάλουν εσένα και εμένα. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και για να εξευμενήσουν κάπως τη λαϊκή οργή. Γιατί βλέπουν δεν τους παίρνει 3 χρόνια τώρα,
που έχουν βγει τόσο σκάνδαλα, δεν υπάρχει τιμωρησία, τίποτα δεν υπάρχει. Ακριβώς αυτό, ακριβώς. Και μάλιστα ήταν και διέρευση από πολλά site πριν θα γίνει αυτό. Η σύλληψη ενός μεγάλου πολιτικού προσώπου και μάλιστα με εντολή της Τρόικας. Και μάλιστα θα ακολουθήσουν κι άλλα και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και τώρα κάτι διάβαζα για τον κύριο Ψωμιάδη. Και για τον κύριο Παυλόπουλο επίσης. Ωραία, πάμε σε ένα τραγουδάκι. Ωραία. Ας ηρεμήσουμε λίγο. Ναι. Πάμε. Όλα τα καλά της μεγάλης ιστορικής του διαδρομής, αλλά αποβάλλει παθογένειες. Το Πασόκ με ειλικρίνεια πάντα μιλάει στην ελληνική κοινωνία, αναγνωρίζει τα λάθη, θυμάται τις κατακτήσεις, τους κοινούς αγώνες και εγγυάται τη σταθερότητα και την προοπτική. Έχει γίνει κατανοητό ότι δεν υπήρχε και δεν υπάρχει άλλη εθνική στρατηγική. Δεν υπήρχε και δεν υπάρχει ασφαλέστερη λύση. Οι θυσίες είναι μεγάλες, ο πόνος είναι μεγάλος, αλλά μόνο έτσι αποφύγαμε τα 3 χειρότερα, μόνο έτσι διασφαλίζουμε την προοπτική για την ανάσταση της οικονομίας, της κοινωνίας και του έθνους. Ελλάδα η χώρα του πράσινου ήλιου, του ΠΑΟΚ, της ΑΕΚ, της Καλαμαριάς, πατρίδα θρησκεία, σουβλάκι με πίτα, φτιάξουν αντίδας και χάνει της γραφιάς. Ελλάδα η χώρα του πράσινου ήλιου, του ΠΑΟΚ, της ΑΕΚ, της Καλαμαριάς, πατρίδα θρησκεία, σουβλάκι με πίτα, φτιάξουν αντίδας και χάνει της γραφιάς. Τσαρούχοι, Ρόλεξ, Νακμπάρ, ρεπόρτερς και JR. Με Χόντα η Ελλάδα προς τη δόξα τραβά. Με Μάρτς ορθοδοξία και με μια ζεμπεκιά. Να τη η Ελλάδα ανάσκελα. Ελλάδα η χώρα του πράσινου ήλιου, του ΠΑΟΚ, της ΑΕΚ, της Καλαμαριάς, πατρίδα θρησκεία, σουβλάκι με πίτα, φτιάξουν αντίδας και χάνει της γραφιάς. Έλληνες, που οδηγείται η πατρί σήμερα, ποιος κυβερνά αυτόν τον τόπο, ποιος το αυτόν τον τόπο. Ελλάδα η χώρα του πράσινου ήλιου, του ΠΑΟΚ, της ΑΕΚ, της Καλαμαριάς, πατρίδα θρησκεία, σουβλάκι με πίτα, φτιάξουν αντίδας και χάνει της γραφιάς. Ξεσηκωθείτε Έλληνες, ξεσηκωθείτε πατριώτες, παιδιά σηκωθείτε να βγούμε στους δρόμους, με ρόλεξ στα χέρια, με γούνες στους ώμους. Είτε παιδες Ελλήνων, υπερβογών και αιστιών, υπερπατρίδος και θεών, υπεραναπαύσεως των ψυχών υπεραγορά σούπερ μάρκετ Electric, υπερπριζουνίκ Μαρινόπουλος. Αναφωνήσατε λοιπόν με τεμού, ζήτω στρατός, ζήτω κούδας, ζήτω το ευγενές άθλημα της ιστιοπλοείας. Κάτω η φαυλοκρατία, κάτω η αντίχριστη, κάτω η ψευδής διανόησης, κάτω πετράλωνα, κάτω τούμπα, κάτω στον Πειραιά, στα καμίνια. Ελλάδα η χώρα του πράσινου ήλιου, του ΠΑΟΚ, της ΑΕΚ, της Καλαμαριάς, πατρίδα θρησκεία, σουβλάκι με πίτα, φτιάξουν αντίδας και χάνει της γραφιάς. Έλληνες κινδυνεύουμε, οι ανθέλληνες αφανίζουν τα όσια και τα ιερά μας. Στην Ακρόπολη θα υψώσουν το στυροδρέπανο, στο Λευκό Πύργο θα υψώσουν τη σημαία της Κίνας, στη Μητρόπολη θα αναρτήσουν τη φωτογραφία του Γιαρουζέλσκι και στον Πειραιά, στο στάδιο Καραϊσκάκη θα υψώσουν τη σημαία της Δυναμό Μόσχας. Έχουμε ιεράν υποχρέωση Έλληνες, όπως σώσομεν την πατρίδα από κάθε είδους ολοκληρωτισμών. Αυτή η χώρα ρε μάγκα δεν σώζεται με τίποτη σαν μαλάχινα μου. Επιστρέφουμε πάλι στη χώρα του πράσινου ήλιου και από του πράσινου ήλιου στη χώρα των γαλάζιων παιδιών και των ακροδεξιών τσεκουράτων. Ο Χάρη Κλίν δεν το λέει το τραγούδι? Ναι, ακριβώς, είναι από τις παλιές κασέτες του Χάρη Κλίν αυτό. Δεκαετία 80. Έχουν μείνει αυτές τις κασέτες, ναι. Πάμε στις ειδήσεις. Πάμε με μια θλιβερή είδηση. Πάμε στη Χαλκιδική. Χαλκιδική. Ναι, πάμε στη Χαλκιδική. Στα Ορυχεία. Α, Ορυχεία θες. Ναι. Ωραία, ωραία. Πάμε στα Ορυχεία. Έχουμε καμιά εξέλιξη?
Έγινε αυτές τις μέρες μία και μόνο κινητοποίηση μετά από τόσα χρόνια. Πόσα άτομα ήταν στην κινητοποίηση? Είναι κλασικά με τις κάμερες να ζουμάρουν από πάνω. Ήταν εργαζόμενοι των ορυχείων. Μαζί με τον Άδωνη Γεωργιάδη. Που ήταν αυτοί υπέρ που θέλουν, του Χρυσού. Ναι, οι οποίοι θέλουν να γίνουν οι εξορίξεις. Ξέρεις ποιο είναι το τραγικό? Το πώς μια χώρα, πώς κάποια μέσα ενημέρωσης, το οποία κρύψανε τόσο καιρό τις κινητοποιήσεις του απλού λαού. Του απλού λαού. Όχι, κοίτα και εργαζόμενοι, απλός λαός είναι. Εργαζόμενοι που ήταν κατά. Όχι, και εργαζόμενοι που διαδηλώσαν υπέρ, απλός λαός είναι. Και να σου πω κάτι για ένα κομμάτι ψωμί διαδηλώνουν και αυτοί. Και διαδηλώνουν, σου λέει, από το να είμαστε άνεργοι, καλά, δουλεύουμε και για τον Μπόμπολα. Αλλά το θέμα είναι το πώς. Παίρνεις τους εργαζομένους, κρύβεις αυτούς που δεν θέλανε να γίνουν το ρηχέ του καιρό, τα παρουσιάζεις σαν είδηση μόνο από ένα τρομοκρατικό χτύπημα το οποίο έγινε εκεί πέρα. Ναι. Και ξεκινάς από εκεί την ειδησιογραφία σου, χωρίς να έχεις πει τι έχει συμβεί πιο πριν. Ούτε το σκάνδαλο, το 1 ευρώ που δόθηκαν τα δάση δώρο γύρω από τα ορυχεία, τα μεγάλα σκάνδαλα, και παίζεις μόνο τις κινητοποιήσεις των εργαζομένων, οι οποίοι δικαίως εξηγείρονται γιατί θέλουν αυτό το κομμάτι ψωμί. Αλλά υπάρχει σκάνδαλο. Και τον Άδωνη Γεωργιάδη σαν πατέρα των εργαζομένων για πρώτη φορά στη ζωή του. Και κρύβουν και τις επιπτώσεις που θα έχει η εξόρυξη και η επεξεργασία του χρυσού. Ακριβώς. Όλα τα μέσα, κανείς δεν το έπαιξε. Το θέμα δεν είναι το αν θα γίνει εξόρυξη χρυσού. Το θέμα είναι ο τρόπος με τον οποίο γίνεται. Και στην τελική αυτή τη χώρα, και ήταν το σύνθημα των διαδηλωτών που ήταν κατά της εξόρυξης, από την Κερατή ως τη Χαλκιδική, στον Μπόμπολα χαρίζεται όλη μας τη γη. Ναι. Δηλαδή στην Ελλάδα της κρίσης τα παίρνουν όλοι οι ξένες εταιρείες και κάποια λίγα, ναι, που είναι συνεργάτες των ξένων εδώ στην Ελλάδα και των ξένων εταιριών. Δεν είναι. Και έρχεται ο Άδωνης σαν εργατοπατέρας για πρώτη φορά στη ζωή του. Αυτός που συχαίνεται τον εργατοπατερισμό. Ο άνθρωπος ο οποίος έπαιξε πολύ βρώμικο ρόλο στη Χαλιβουργική. Που το παίζει και πατριώτης. Εντάξει, όταν το παίζει δεν ξέρω και ο καθένας μέσα του τι είναι. Πάντως είναι ο άνθρωπος που πούλησε τις Μαρίνες με τη Λίνου στους Τούρκους. Τέτοιος πατριώτης. Τέλος πάντων, δεν θέλω να κάνω τον πατριωτισμό του. Έχω άποψη. Απλά τώρα στον αέρα. Το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος που είναι κατά του εργατοπατερισμού, που κάθε κίνημα και κάθε κινητοποίηση που έχει γίνει τον έχει βρει απέναντι, σαν μια από τις πιο ακροδεξιές μορφές της κυβέρνησης, ο Άδωνης Γεωργιάδης, έρχεται και συνδικαλίζεται εντός εισαγωγικών με τους εργαζόμενους για πρώτη φορά στη ζωή του υπέρ των συμφέροντων του Μπόμπολα. Αυτός που δεν έχει υπερασπιστεί ποτέ τα συμφέροντα του ελληνικού λαού. Και πάμε και μιας και μιλάμε για Μπόμπολα στην επόμενη είδηση. Τι να πεις. Ο Πεπώνης και ο Μουζακίτης το κάναν πάλι το θαύμα τους και μπράβο τους. Παρέμβαση Πεπώνη για τα δάνεια του Μέγκα. Τι έγινε? Μπαίνει στο μικροσκόπιο της δικαιοσύνης ο φάκελος δανειοδότησης του τηλεοπτικού σταθμού Μέγκα. Υπήρξαν δημοσιεύματα το τελευταίο καιρό και υπήρξαν και καταγγελίες. Διέταξε διενέργεια προκαταρκτικής εξέτασης, την οποία μάλιστα λόγω της σοβαρότητας υπόθεσης την ανέθεσε στο στενό του συνεργάτη, τον εισαγγελέα Μουζακίτη. Τριγμή στο μεγάλο κανάλι, Ναι, και θα καλέσουν και οι πρώτοι μάρτυρες. Ο τηλεοπτικός σταθμός ανακοίνωσή του, που απευθυνόταν στο επενδυτικό κοινό και είχε εκδοθεί στις 5η 3 Ιανουαρίου του 2013, ανέφερε ότι η εταιρεία Τηλετύπος ΑΕ, η εταιρεία του Μέγκα, ανακοινώνει τη σύναψη κοινού ομολογιακού δανείου ύψους 98 εκατομμυρίων ευρώ. Το προϊόν του ομολογιακού δανείου θα χρησιμοποιηθεί για την αναχρηματοδότηση του συνολικού υφιστάμενου τραπεζικού δανεισμού. Με απλά λόγια όλο αυτό. Ότι με απλά λόγια όλο αυτό, εκεί που κλείνουν επιχειρήσεις, κλείνουν, δανειοδοτούν, υπερδανειοδοτούν τους δικούς τους. Και δεν είναι κακό να δανειοδοτήσεις ένα κανάλι. Ναι, για ποιο λόγο? Εσύ για ποιο λες? Το ξέρω. Και δεν είναι κακό να δανειοδοτήσεις ένα κανάλι. Γιατί το να κλείσεις ένα κανάλι και να χάσουν άνθρωποι τη δουλειά τους, ακόμα και αν είναι το Μέγκα, ακόμα και αν είναι άσχημο πράγμα. Το θέμα είναι ότι όταν αφήνεις άλλα κανάλια να κλείνουν ή σε άλλα κανάλια, όπως στην περίπτωση του Alter, είχαν παίξει βρώμικο ρόλο οι κυβερνήσεις. Η κυβέρνηση τότε του Παπανδρέου στο να κλείσει. Βρώμικο ρόλο έπαιζε και το Alter. Αλλά εντάξει, δεν κλείνεις έτσι ολόκληρο σταθμό και διώχνεις τους εργαζόμενους. Το θέμα είναι ότι μετά το μνημόνιο είχε μια άλλη τάση το Alter, η οποία μάλλον ενοχλούσε την περίοδο εκείνη. Γενικά κάποια στιγμή θα ανοίξει, πιστεύω, αυτό ο φάκελος. Το θέμα είναι ότι χρηματοδοτούν μόνο τους δικούς τους. Χρηματοδοτούν μόνο τους δικούς τους, διαδηλώνουν υπέρ των συμφερόντων μόνο των δικών τους, λες και δεν υπάρχουν άλλοι Έλληνες. Ωραία, πάμε σε άλλη είδηση τώρα. Πάμε σε άλλη είδηση. Τι έχεις? Εγώ έχω την περίεργη είδηση της ημέρας. Την περίεργη που πούμε αργότερα όμως. Την περίεργη της ημέρας την πούμε στο τέλος. Στο τέλος. Εγώ διάβαζα για συνάντηση. Τι έγινε να πεις? Έρχεται πιο κοντά. Καλά, θα πούμε πιο κοντά Τσίπρας Καραμανλής. Ναι, την είδες εκείνη τη δήλωση του Καραμανλή για τον Τσίπρα. Ναι, αυτή είναι παλιά είδηση. Ναι. Παλιά, αλλά τη σέρβιραν. Αυτή έγινε πριν 2-3 χρόνια. Πάντως υπάρχει ένα φλερτ περίεργο. Το οποίο δεν μου φαίνεται ότι είναι πολιτικό. Κοίτα, αυτό υπάρχει στη σφαίρα της φαντασίας. Δεν έχουμε ξεκαθαρίσει ακόμα, δεν υπάρχει κάτι ξεκάθαρο. Το ότι θα πάει να μιλήσει ο Δήμαρχος Κωνσταντίνος Καραμανλής είναι κάτι. Ναι, αυτό είναι γεγονός. Είναι γεγονός. Και το θέμα είναι το ότι
Κοίτα, δεν πιστεύω ότι υπάρχει περίπτωση ούτε πολιτική συμφωνία των Καραμανλικών με το ΣΥΡΙΖΑ. Για τον απλό λόγο ότι πολλοί στο ΣΥΡΙΖΑ δεν θέλουν ούτε καν συνεργασία με τον αντιμνημονιακό καμένο. Θα θέλουν τον Καραμανλή, ο οποίος ναι, μεν είναι συμπαθής ακόμα στην παράταξη δεξιάς, αλλά έχει ψηφίσει όλα τα μνημόνια. Δεν νομίζω. Αυτό που έχω την εντύπωση ότι αυτό συμβαίνει για να προλιάνει το έδαφος για το επόμενο ταξίδι του Τσίπρα. Ναι, που θα πάει στη Μόσχα. Ο Καραμανλής είναι γνωστό ότι έχει καλές σχέσεις με τη Μόσχα. Εν τω μεταξύ είδα χθες φωτογραφία του Τσίπρα από την προηγούμενη συνάντησή του, από την προηγούμενη επίσκεψή του στην Αμερική, που ήταν με μεγαλοτραπεζίτες. Δεν έπαιξε αυτή η φωτογραφία πολύ. Όχι, ναι. Και μάλιστα, είναι καλό παιδί ο Τσίπρας. Ναι, και μάλιστα με μεγαλοτραπεζίτες που ενοχλήσανε τον Καραμανλή. Ναι. Τη φωτογραφία. Και προχωράει και το φλερτ Τσίπρα με την κυρία. Ποια κυρία? Κατσέλη. Κατσέλη. Θα γίνει άλλη μια συνιστόσα του ΣΥΡΙΖΑ. Και θα κάνουν συνάντηση στο Ινστιτούτο Αρσένη. Ναι. Αυτά και από το μέτωπο του ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία, πάμε τραγουδάκι και κλείνουμε σιγά-σιγά. Τραγουδάκι και επιστρέφουμε. Ναι. Ωραία. Το μέλημά μας είναι να εισπράξουμε τις φόρους που σήμερα διαφεύγουν. Δεν αρκεί όμως μόνο αυτό. Είναι κρίσιμο να προχωρήσει ταυτόχρονα ο δραστικός περιορισμός του κράτους και η μείωση της γραφειοκρατίας. Και δεν είναι σοβαρό να λέμε ότι θα κάνουμε εξυγίανση του δημοσίου χωρίς να κάνουμε απολύσεις στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Δεν γίνεται μικρότερο κράτος χωρίς λιγότερους υπαλλήλους. Όσοι αγαπούν αυτό το λαό πρέπει να το καταλάβουν. Κανένας δεν έχει το δικαίωμα να μην εφαρμόζει το νόμο της δημοκρατίας. Δεν είναι μόνο οι παράνομες απεργίες, οι βίαιες διαδηλώσεις, οι καταλήψεις και το κύμα των παράνομων μεταναστών που μετατρέπουν το κέντρο της Αθήνας σε γκέτο. Θανάσιμο πλήγμα για την οικονομία είναι η επίθεση μασκοφόρων στη Χαλκιδική, αλλά και το σύνθημα «Δεν πληρώνω». This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment, so overdue I owe them. Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall. Face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let sky fall. That sky fall. Skyfall is where we start. 1,000 miles and poles apart, where worlds collide and days are dark. You may have my number, you can take my name, but you'll never have my heart. Let the sky fall
Where you go, I go. What you see, I see. I know I'll never be me without the security. All your loving arms keeping me from harm. Put your hand in my hand and we'll stay. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall. Let the sky fall. We'll stand tall as sky Ακούσαμε το soundtrack της ταινίας Skyfall και τώρα πάμε στην παρουσίαση βιβλίου του Κώστα Μητσοτάκη. Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, ναι, ακούσαμε και τον ίδιο τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Ναι, και ναι. το Skyfall μάλλον θα έχει να κάνει με την πτώση της βασιλείας των ουρανών της οικογένειας Μητσοτάκη. Το τέλος της δυναστείας. Το Κύκνιο πολιτικό άσμα του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, το βιβλίο το οποίο έγραψε για το πώς θα έσωσε την Ελλάδα αν δεν τον έριχνε ο Σαμαράς. Πώς λέει το βιβλίο? Πώς θα έσωζα την Ελλάδα αν δεν με έριχνε ο Σαμαράς. Α, τέτοιο τίτλο. Όχι. Κάπως λέγεται 90 τόσο, να έχει την ημερομηνία που κυβέρνησε και εξηγεί, έχει την ημερομηνία. Και από κάτω άνθρωποι του Σαμαρά, πολιτικοί στενοί Σαμαρικοί, να χειροκροτάνε το Μητσοτάκη. Τη χειραψία Σαμαρά Μητσοτάκη την είδες πριν εβδομάδα? Κρύα ήταν, ρίγη. Αλλά το θέμα είναι ότι κάτω στο κοινό του Μητσοτάκη χειροκροτάγαν τη Σαμαρική για το πώς θα έσαι την Ελλάδα ο Μητσοτάκης άμα δεν τον έριχνε ο Σαμαράς. Αυτό είναι το αστείο σε αυτή τη χώρα. Και εντάξει, δεν ασχοληθούμε παραπάνω. Είναι γνωστές οι θέσεις του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, νεοφιλελεύθερες συνήθως, μίλαγε, τα γνωστά έλεγε και είμαστε γραμμή κοινή με την κυβέρνηση αυτή τη στιγμή. Πάμε στη θλιβερή είδηση με τους φοιτητές. Πάμε στη θλιβερή είδηση με τους φοιτητές. Με το Μαγκάλι. Ναι, άκουσες τις δηλώσεις Καμπουράκη και κάποιον άλλον. Και Τζίμερο. Το Τζίμερο που το διώξαν από το κόμμα, τι έγινε με αυτό? Το θέμα είναι ότι πάνω σε αυτή την είδηση, δηλαδή κάνουν σπέκουλα πολιτική. Πολιτική ανάλυση. Πολιτική ανάλυση, σπέκουλα. Τα παιδιά δεν είχαν λεφτά. Ναι. Αυτό είναι η αλήθεια. Και αυτό είπαν και οι γειτονές, αυτό είπε και ο πατέρας, αυτό είπαν όλοι. Τα παιδιά δεν είχαν λεφτά, είναι άρα στο νοσοκομείο τώρα. Και κρυώνανε. Και βάλανε το Μαγκάλι. Τώρα άμα το Μαγκάλι ξέρει κάποιος, γιατί ο κύριος Τζίμερος μάλλον δεν ξέρω. Μάλλον δεν έχει ανάψει Μαγκάλι ο κύριος Τζίμερος για να τα λέει αυτά. Όχι, μάλλον ο κύριος Τζίμερος δεν ξέρω. Ξέρει καλά από αυτά. Τι να πω. Γιατί ο κύριος Τζίμερος είπε ότι δεν φταίει μόνο η οικονομική κρίση, φταίει και η έλλειψη παιδείας. Τι έλλειψη παιδείας? Που δεν ξέρω να ανάψει το Μαγκάλι. Και στο σχολείο όταν πηγαίνει, σε μάθουν πώς να ανάψει το Μαγκάλι. Αυτά δεν είναι φυσιολογικά πράγματα. Στο 2013 να μιλάμε για Μαγκάλι και να λέμε ότι η παιδεία έχει πρόβλημα επειδή σε μαθαίνουν το Μαγκάλι. Εντάξει, ήταν λογικό να με το Καμπουράκι τι έγινε? Το διώξανε από την ΕΣΥΑ? Το διώξανε από την ΕΣΥΑ γιατί έκανε ένα πικρόχωρο σχόλιο για το θάνατο των παιδιών. Και ο Άδωνης Γεωργιάδης, σαν ουρά από κάτω του Τζίμερου, υποστήριξε τις δηλώσεις του Τζίμερου. Γιατί άδικο έχει, λέει ο Τζίμερος. Μπράβο στο κόμμα του Τζίμερου. Ποιος είπε ότι δεν έφταξε οικονομική κρίση, λέει? Ο Τζίμερος. Ναι, ο Τζίμερος. Μπράβο στο κόμμα του Τζίμερου. Που τον έδιωξε. Στο οποίο εγώ διαφωνώ απίστευτα ιδεολογικά. Είναι ένα καθαρά νεοφιλελεύθερο κόμμα. Βασικά είναι ναζιφιλελεύθερος. Γιατί για τις θέσεις με τους μετανάστες και όλα αυτά είναι εντελώς. Για τις ΕΟΣ και αυτά, ναι, έχει γενικά τέτοιες τάσεις ο Τζίμερος. Τους βάζουν να δουλεύουν, λέει. Στις ΕΟΣ και τζάμπα. Μπράβο στο κόμμα του, ένα νεοφιλελεύθερο κόμμα. Παρ' όλα αυτά όμως. Τον διώξαν. Το μόνο κόμμα το οποίο έδιωξε τον αρχηγό του. Ναι, μπράβο τους σε αυτό. Θα περάσουμε να αναφέρουμε το κλίμα στην ιδιαίτερη είδηση της ημέρας. Ιδιαίτερη. Σχεδιάστηκε κυβωτός 5 αστέρων από Ρώσους επιστήμονες. Πρόκειται για ένα πλωτό ξενοδοχείο σε σχήμα κοχυλιού που θα αποτελεί καταφύγιο για τους κατακλυσμούς. Μάλιστα το μεγαλόπνοο σχέδιο θεωρείται φιλικό προς το περιβάλλον, ενεργειακά αυτάρκες και ασφαλές για την έκθεση σε φυσικές καταστροφές. Τι είναι κυβωτός του ΝΟΕ? Ναι, τώρα ήταν σε σχήμα κοχυλιού, το μισό από μέσα στη θάλασσα, το άλλο μισό
έξω από τη θάλασσα. Είχε μέσα και εμπορικό κέντρο, θες φίλε. Ξέρεις τι συμβαίνει. Συμβαίνει το ότι 5.000 άτομα έχει χωρητικότητα. μάλλον είδανε το ότι ο Παπανδρέου καταχειροκροτήθηκε από το συνέδριο του Πασόκ και λένε λες να ξανανεύει στην εξουσία. Λες Κινδυνεύει η παγκόσμια οικονομία. Ναι. Ποια λένε και. Θα γίνει πλανητάριος ο Παπανδρέου. Κινδυνεύει η παγκόσμια οικονομία. Ήταν και στο προεκλογικό του Ομπάμα Παπανδρέου στο επιτελείο. Κινδυνεύει, σου λέει, άμα ήταν αυτό, κινδυνεύει η παγκόσμια οικονομία, κινδυνεύει καταστροφή, θεομηνία. Ας φτιάξουμε την κυβέρνηση. Θα ανοίξουν οι ουρανοί. Θα μας εκδικηθεί ο ύψιστος. Αυτή ήταν η εκπομπή του Φτιάρη για σήμερα. Ωραία. Ακούσατε Παπαδομολάκη Παναγιώτη. Τσέτσο Ιάσουνα, Έλυπο Χρήσανθος. Έλυπο Χρήσανθος. Συνηθισμένοι τα βουνά στα χιόνια. Προχωράμε στο τελευταίο μας τραγούδι και σας αποχαιρετάμε. Τζίμι Πανούση, Νεοέλληνα, δυνατή επιστροφή του Τζίμι Πανούση. Ναι. Στο στερέωμα μετά από ένα πρόβλημα υγείας που είχε. Με πέτρα στα νεφρά. Δεν ξέρω ακριβώς. Με ένα πρόβλημα υγείας που είχε. Ο Γκόλιθο λέει. Έγραφε. Ο Γκόλιθο στα νεφρά είχα. Ο ίδιος το είπε. Ναι, πάμε στο τραγουδάκι. Πάμε στο τραγουδάκι. Κάνω βουτιές σε βόθρο με εικόνες, φουσκώνω τα βυζιά μου με ορμόνες. Θέλω να γίνω σαν Αμερικάνος, μ' αρέσει στα κρυφά κι ο Μητροφάνος. Έλληνας, νεοέλληνας, παράθηκη λουλουδιάς με νητιά και ψήλωση κοντούλα λεμονιά. Στα σάλωνα δεν σβάζουνε αρνιά, δεν πάει το παπάκι στην ποταμιά. Κι η παπαλάβρενα γυμνή χαϊδεύει δωροσυσκεύη σε ένα τηλεπαιχνίδι πουλημένο. Πουλάκι ξένο, πουλί χαμένο, που τρώει τα σπλάχνα, δεν βγάζω άχνα. Δέντρα χτίζω με ζωνέτες, θα κάνω τα παιδιά μου μαριονέτες. Σ' ένα κλουβί γραφείο σαν αγρίμι, παίζω ατέλειωτο κουβό ταξίμι. Έλληνας, νεοέλληνας, παράθηκη λουλουδιάς με νητιά και ψήλωση κοντούλα λεμονιά. Στα σάλωνα δεν σβάζουνε αρνιά, δεν πάει το παπάκι στην ποταμιά. Κι η παπαλάβρενα γυμνή χαϊδεύει δωροσυσκεύη σε ένα τηλεπαιχνίδι πουλημένο. Πουλάκι ξένο, πουλί χαμένο, που τρώει τα σπλάχνα, δεν βγάζω άχνα. Κατήτας μου πιάσε τη φτέρνα, μπερδεύω το jukebox με τη λατέρνα. Πάνω από τάφου μου το κυπαρίσι, μαύρη χελώνα με έχει κατουρίσει. Έλληνας, νεοέλληνας, παράθηκη λουλουδιάς με νητιά και ψήλωση κοντούλα λεμονιά. Τα σάλωνα δεν σφάζουνε αρνιά, δεν πάει το παπάκι στην ποταμιά. Η παπαλάβρενα γυμνή χαϊδεύει δωροσυσκεύη σε ένα τηλεπαιχνίδι πουλημένο. Πουλάκι ξένο, πουλί χαμένο, που τρώει τα σπλάχνα, δεν βγάζω